ξεφεύγει με 10 βαθμούς διαφορά από τον δεύτερο Παναθηναϊκό. 2-1 το τελικό αποτέλεσμα σε ένα επεισοδιακό στο δεύτερο ημίχρονο ντέρμπι. Έχει μπει και αρκετός κόσμος, υπάρχουν παίκτες του Παναθηναϊκού ακόμη στον αγωνιστικό χώρο. Είναι και άνθρωποι ασφαλείας του γηπέδου, παίρνουν τους παίκτες του Παναθηναϊκού. Υπάρχουν πάντως έκτροπα. Στον Σισέ κινήθηκαν κάποιοι, υπάρχουν νεύρα. Του Γάλλου, η συνεργασία με τον Γκαρσία, ο Σισέ θέλει να περάσει την περιοχή, ο Κάκος είναι πέναλτι. Πέναλτι στον Σισέ. Στο 61. Κόκκινη κάρτα στον Αβραάμ Παπαδόπουλο. Τελευταίος με τον Γκαρσία, γυρίζει ο Αβραάμ Παπαδόπουλος, δεν τον αφήνει να σκοράρει και πάει στα αποδυτήρια. Κίτρινη κάρτα στον Μπατίστα, θα είναι η δεύτερη του στο σημερινό παιχνίδι και θα αποβληθεί. Ο Μπατίστα ίσως παίξει κάτι του επαιδείου. Έχει την ευκαιρία του για το κοντρόλ. Έχει στο έδαφος ο Μήτρογλου, πέναλτι δίνει ο κύριος Καλογερόπουλος στο 78. Και κίτρινη κάρτα από τον Ονομίνα για την Παναθηναϊκό. Μήτρογλου έχει πάρει ήδη την μπάλα και την έχει στήσει. Ένα από την αίσθηση στο παιχνίδι, προσπαθεί να αναστατώσει τους αμυντικούς του Ολυμπιακού. Δεν τα καταφέρνει τόσο πολύ. Και εδώ αρχίζουν τα νεύρα. Μπαίνει στη μέση ο Νικοπολίδης. Ωραίες τιμές. Κεφαλοκλειδώματα. Το παιχνίδι είναι στις καθυστερήσεις πλέον. Ούτως ή άλλως είχαν πολλά νεύρα στο δεύτερο ημίχρονο. Εδώ κάπως ο Αντώνης Νικοπολίδης ηρεμεί και τον Ιντογέ. Ο Άτσας αποβλήθηκε με δεύτερη κίτρινη. Κίτρινη δεύτερη και ο Ιντογέ. Ο Τζάδες για τον Παπαδόπουλο, βγαίνει ο Νικοπολίδης και η μπάλα out. Δείχνει πέναλτι ο Καλόπουλος. Ο Καλόπουλος δείχνει πέναλτι. Στο 60 αυτή η φάση. Εδώ ο Καραγκούνης πέφτει κάτω από το μαρκάρισμα του Λουτσιάνο Γκαλέτη. Αν είπα καλά. Ναι, και εδώ αρχίζουν τα νεύρα. Λεοντίου με Γκαλέτη. Σε κάποια διεθνή γλώσσα του ποδοσφαίρου τα λένε. Δεν βγάζουν άκρη, παίρνουν κι άλλοι στη μέση. Κουμσόγκο. Ο Ριέρα και ο εκνευρισμός του Μήτρα. Ο πυροσβεστικός ρόλος του Κουμσόγκο, του Ιμπαγάσα. Πάσε το Μήτρα με τον Αλμπερτ Ριέρα. Ανάβουν τα αίματα στο ημίωρο. Τον Ισπανό, η προβολή του εδώ είναι για κάρτα. Ριέρα και Βίντρα, τι λες Νίκο Καβαλά, δεν σε άκουσα. Έχουν σηκωθεί όλοι εδώ από τον πάγκο του Ολυμπιακού, διαμαρτύρονται προς το τέταρτο διετή για ένα ταμτάκι που έσκασε ακριβώς. Η σέντρα περνάει από το Μιραλάς, ανεβαίνει ο Φουστέρ. Έπεσε στην περιοχή, ο Κάκος λέει out. Εξέλιξη του αγώνα στο δεύτερο ημίχρονο, η φάση του